Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Με γνώμονα την ενίσχυση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, θα κινηθούν τα νέα προγράμματα ΕΣΠΑ, δηλώνει στο insider.gr ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομίας και Ανάπτυξης Αλέξης Χαρίτσης. Όπως αναφέρει, η προτεραιότητα της κυβέρνησης αποτελεί αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου της χώρας μέσω της ενίσχυσης της πραγματικής οικονομίας προς όφελος της κοινωνικής πλειοψηφίας. Στο τέλος του ελληνικού προγράμματος και βεβαίως μετά τις γερμανικές εκλογές παραπέμπει το ζήτημα των μεσοπρόθεσμων μέτρων για το χρέος η επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου Christine Lagarde. Όπως δήλωσε κατά τη χθεσινή της συνάντηση με την καγκελάριο Άγγελα Μέρκελ, το Ταμείο δεν ζητά κούρεμα αλλά αναδιάρθρωση, η οποία και θα εξαρτηθεί από το πόσες μεταρρυθμίσεις έχουν υλοποιηθεί, πόση πρόοδος έχει υπάρξει και πόσο ισχυρή θα είναι η ελληνική οικονομία στο τέλος του προγράμματος. Το νέο φουτουριστικό κτίριο της Apple θα είναι έτοιμο να υποδεχτεί τους εργαζόμενους της εταιρείας τον Απρίλιο, σύμφωνα με πρόσφατη ανακοίνωση της εταιρείας. Τα νέα γραφεία του τεχνολογικού κολοσσού έχουν σχήμα διαστημόπλοιου, περιστοιχίζονται από μια μεγάλη δασική έκταση και θα κοστίσουν 5 δισεκατομμύρια δολάρια. Το Apple Park, όπως ονομάζεται, θα τροφοδοτείται από φωτοβολταϊκά πάνελ, τα οποία θα βρίσκονται στην οροφή, καθιστώντας το μία από τις μεγαλύτερες εγκαταστάσεις ηλιακής ενέργειας σε παγκόσμιο επίπεδο. Όπως είχε δηλώσει ο ίδιος ο Steve Jobs, ο οποίος και είχε ρωματιστεί το κτίριο, το νέο campus της Apple θα είναι το ωραιότερο κτίριο στον κόσμο. Πτωτικά κινείται η κλιμαστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με το γενικό δείκτημό να κυμαίνει 645,67 μονάδες, καταγράφοντας απώλειες 0,28%. Μεικτές τάσεις επικρατούν στα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις, στο insider.gr.